πρώτη από τις τρεις ιδέες που τελικά απορρίφθηκαν για ακόμα πιο εντυπωσιακή είσοδο της Δέσποινας Βανδύ στη σκηνή, προέβλεπε να εμφανίζεται η Δέσποινα σπάζοντας εντελώς ξαφνικά έναν αδιαπέραστο τοίχο από τενεκέδες ελληνικής παραδοσιακής φέτας. Πραγματικά πολύ εντυπωσιακό. Υπήρχε όμως και η ιδέα η Δέσποινα Βανδύ να μπει στη σκηνή σαν να πετάει επάνω σε πατίνια. Τέλος, η Δέσποινα θα μπορούσε να μπει ιδιαιτέρως εντυπωσιακά χτυπώντας απλά την πόρτα. Ποιος είναι? Η Δέσποινα, η Βανδύ. Παιδιά, ήρθε η Δέσποινα!